Γεια σας παιδιά, είμαι ο Jay Wither και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είμαι ο Jay Wither και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όπως σας είπα, θα παίξω survival, θα επιβιώσω. Αρχικά θα είμαι με σπαθιά και τέτοια, ενώ στο άλλο, στο part 3 που θα παίξω, θα είμαι με τους φίλους μου και θα είμαι τέτοιο, χωρίς σπαθιά, θα μαζέψουμε ξύλο, θα φτιάξουμε σπίτια, κατοικίες, θα ζούμε. Θα παίξουμε survival, αλλά με τους φίλους μου. Λοιπόν, αρχικά βλέπουμε μόνο γλίτσες. Αυτό τώρα το κάνω για την πλάκα λίγο, να περάσει η ώρα. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι θα κρατήσει κάπου στα 10 λεπτά. Τώρα, θέλω πάντα το βράδυ, προς το βράδυ να βρίσκω villager. Δεν γίνεται άμα δεν βρω villager, πρέπει να έχω προστασία. Αν και έχω αυτό, έχω energy drink. Έχω γαμάτο γλυκλίκι. Οκ, τέλειο damage. Sky τέλειο damage. So, πάμε να βρούμε villager. Θα προστατεύουμε τους villager. Θα είμαστε γύρω τους. Τώρα αυτό το παίζω για την πλάκα, γι' αυτό άμα δεν το έπαιζα για την πλάκα δεν θα είχα σπαθιά. Και τόξο, γαμάτο τόξο. Λοιπόν, είναι επική πανοπλία του αλόγου. Άμα τη φορέσω σε ένα άλογο. Νομίζω το έχετε δει στο ένα βίντεο μου με την Τρίπολη. Και ναι, ένα παιδί σχολίασε το Τρίπολη. Το είχα γράψει στα λατινικά. Δεν χωρούσε να το γράψω ελληνικά. Πλάκα. Απλά αυτό. Αν και συγγνώμη, εντάξει, όντως η άποψή του είναι καλύτερη από το να το γράψει στα ελληνικά παρά στα λατινικά. Δεν ξέρω να γράφω. Ναι. Λοιπόν, έχουμε μόνο fucking γλίτσες. Το βράδυ θα έχει διασκέδαση που θα είμαι στους villager. Επίσης θα φυτέψω. Ναι. Μόλις πάω Καλάνδρα θα παίξω με 2 φίλους μου ή 3. Ναι. Επίσης 27 θα γίνει. Τώρα έχουμε. Πόσο έχουμε? 22 νομίζω. Ναι, το fucking. Ναι, 22 έχουμε. 27 μάλλον θα γίνει το αντάμωμα στο σχολείο, το οργανώνει ο μπαμπάς μου. Και πριν το αντάμωμα πιστεύω να γίνει αυτό το βίντεο. Επίσης ήθελα αυτό το βίντεο να μην μιλάω, να είχα κάτω στο background το μουσική. Αντιμετώπισα ένα fucking πρόβλημα γιατί έκανα μια μαλακία στο laptop μου. Την ώρα που έβαλα τη μουσική πάτσα επανακίνηση. Κόλλησε και σκάτα. Τέλος πάντων, έχω γαμάτους εχθρούς. Πολεμάω fucking σκέτες γλίτσες ρε. Τι σκάτα, σαν μίξα είναι να πούμε. LOL. Πάμε να τρολάρουμε, λαρούμε. Πάμε να τρολάρουμε. Λοιπόν, τέλειο φάει για γελάδες. Δηλαδή για τη μάνα σου. Τι είναι αυτό? Και ξέρω εγώ εξαφανίζεται. Τι ρε, μαγκές. Βρήκα που θα κοιμηθώ το βράδυ. Όχο Slender. Α, μάνο Slender. Γεια σου Slender. Fucking Slender. Fuck you straight. Fuck Slender. Άμα το Slender σου. Spider-Man. Spider-Man. Λοιπόν, τώρα κοιτάξτε πως είναι ο σκελετός. Τι σκάτα. Γεια σου Slender. Κοιτάξτε τι bow κρατάει ο σκελετός. Έχασα. Το τόξο μου όταν χτυπάει βαράει κιόλας. Μετά από μια ώρα. Κάτσε να πάμε δίπλα στο creeper. Καμπουμ! Άντε. Κοιτάξτε πως είμαι. Ήταν σε φάση να σκάσω ή να μη σκάσω. Να σκάσεις ρε άγγελε. Να σκάσεις να πούμε. Κάθε φορά βλακά.
Εν τω μεταξύ τώρα μιλάω με τον εαυτό μου. Χώμα! Πολύ χώμα. Σκατάρα. Έλα! Πρέπει να βρω σπίτι, γι' αυτό δεν πρέπει να τα καταστρέφω. Okay. Θα έχουμε λίγο lag, ναι, όντως κατεβάζω κάτι γι' αυτό. Lag. Ναι, πείτε μου τώρα, δεν μπορείς να το κατεβάσεις άλλη στιγμή, βλάκα. Συγγνώμη, παιδιά. Γιατί πάει πίσω το βέλος. Θα παίξω και στον Wildcraft. Μήνυμα. Επίσης, αν και δεν κολλάει κάπου εδώ πέρα The Baby Enderman, κάντε το ένα subscribe, με έχει βοηθήσει πολύ στο Minecraft. Αυτός έκανε έτσι τα γραφικά. Δεν με βοήθησε καθόλου όμως, είναι ένας άχρηστος. Κάντε το σας παρακαλώ ένα subscribe, επειδή ξέρετε είναι βλάκας, και κάντε ένα subscribe, με βοήθησε πάρα πολύ στο Minecraft και σε διάφορα άλλα game. Στο παιχνίδι που έχω φτιάξει στο ίντερνετ με βοήθησε απίστευτα, είναι τρελός, είναι πολύ καλό παιδί. Κάντε του και ένα like άμα θέλετε, άμα σας καπνίσει. Boom. Τελείωνε! Να σκάσει να μη σκάσει, να σκάσει να μη σκάσει. Οκ. Σίγια. Oh, sorry. Κοιτάξτε πως είναι το Emerald. Λοιπόν, 17 τέτοιο, οκ, για ένα Emerald. Ναι, καλά. 15 κοτόπουλο, άνετα. Άμα έχετε... Γιατί χαμογελάει, κοίτα πως είναι η μητόγκα του. Άμα έχετε κανένα κοτοπουλάδικο εδώ πέρα, fast food. Πώς? Απαντήστε μου σε αυτή την ερώτηση που θα σας κάνω σε 10 λεπτά. Πάντως όχι τώρα. Πώς λένε οι κανίβαλοι έναν άνθρωπο που τρέχει γρήγορα? Παρακαλώ. Πώς το λένε το ξαναλέω, οι κανίβαλοι, οι ανθρωποφάγοι, έναν άνθρωπο που τρέχει να τους ξεφύγει? Και εκείνη την ώρα είναι πολύ πεινασμένοι. Λοιπόν, παιδιά, oh shit, πάλι κόλλησε, είδατε, επειδή κατεβάζω αυτό το είδους παιχνίδι. Κόλλησε και βγήκε από το Minecraft. Λοιπόν, άρα τώρα μισό λεπτό. Σκατάρ, τώρα κόλλησε και ναι. Fuck. Εντέσπα, δεν πειράζει, θα ξαναμπούμε. Τα fuck. Λοιπόν, με σχέση στο τέτοιο, το παιχνίδι που έχω κάνει στο ίντερνετ, πιστεύω, ναι, σας έχω δείξει και το site μου. Πηγαίνετε στο site μου και άμα θέλετε πηγαίνετε περισσότερο από το site μου να δείτε κανένα βίντεο. Τώρα θα βάλω και στο site μου τα καινούρια βίντεο που έκανα, να τα φανερώσω στο site μου. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο μου, πιστεύω να σας άρεσε. Κάντε ένα like για να σας άρεσε ή ένα subscribe όσοι δεν είστε subscribe για να συνεχίσω τα βίντεο μου. Ήταν πολύ λίγα λεπτά αυτό. Απαντήστε μου στην ερώτηση για τον κανίβαλο που σας είπα. Bye!